Σχόλια διαμαντάκια. 21χρονος αρνείται να δουλέψει επειδή γεννήθηκε χωρίς τη συγκατάθεσή του. Όπως όλοι μας. Έχει δίκιο. Οι γονείς πρώτα έπρεπε να πάρουν συγκατάθεση από το ζυγωτό. Γιατί δεν το ρώτησαν, μπορεί να μην ήθελε να γεννηθεί. Μπράβο φίλε, σωστός. Έτσι δεν είναι? Με ποιο δικαίωμα κύριε? Εγώ δεν θέλω να γεννηθώ. Καλά είμαι εδώ μέσα. Ωραία ράζω, γιατί με βγάζει στη ζωή που έχει ευθύνες, έχει προβλήματα, έχει πολέμους. Άσε με στην ησυχία μου. Εντάξει. Διαφήμιση Durex και γενικά προφυλακτικών. Όποια εταιρεία προλάβει ας την πάρει. Είναι πολύ καλό παράδειγμα για να χρησιμοποιείς ασφάλεια και προφυλακτικό κατά την ερωτική πράξη, γιατί μπορεί να σου προκύψει κάτι τέτοιο. Και δεν νομίζω να είσαι πολύ περήφανος φωνιός με αυτό το παιδί. Τι σκαρφίζονται, λέει, τα μαλακιστήρια. Εδώ ο φίλος λέει, ρε φίλε, που το σκεφτήκανε να πάρει και εγώ δεν το σκέφτηκα, ο άτιμος, και κάθομαι και δουλεύω τόσα χρόνια τζάμπα. Αχ, πως δεν μου κόψε εμένα, ζήλεψε. Η Σενεγάλη δεν επιστρέφει το τρόπαιο. Δεν θα φύγει από τη χώρα, λένε οι Σενεγαλέζοι. Πώς και δεν έχει εμπλακεί ακόμα ο Τραμπ, ρωτάει εδώ ο φίλος. Μάλλον δεν θα είναι στις προτεραιότητες του, θα σημείωνα εγώ. Ακόμα θα είναι πιο κάτω στη λίστα με τις χώρες που σκοπεύει να εμπλακεί. Κοιτάξτε μαλάκες να κάνετε κανένα πόλεμο και εσείς και να μην μπορώ να βάλω πετρέλαιο στο αμάξι. Σου λέει ο φίλος, ήδη με αυτούς τους πολέμους που γίνεται είμαστε στο όριο να βάζουμε βενζίνη, δεν μας παίρνει και πολύ. Άμα γίνει κι άλλος την κάτσαμε. Μετά ποια βενζίνη, ποιο αμάξι, πόδια μετά. Όπως έλεγε και ο φίλος μας ο Μάνθος ο Στάνος. Ακριβά καύσιμα. Ο ΔΟΕ, Διεθνής Οργανισμός Ενέργειας, ρίχνει το μπαλάκι σε εσένα, φίλε, και προτείνει εδώ κάποια πράγματα, κάποια μέτρα για να κάνουμε εξοικονόμηση ενέργειας στην καθημερινότητά μας. Να μην κάνουμε πολέμους όμως, δεν το σκέφτηκε κανείς, σωστά? Τι ιδέα πέταξες ρε φίλε? Πώς σου ήρθε τώρα εσένα αυτό? Τι μας χαλάς τώρα? Τι είναι δυνατόν? Πώς να μην κάνουμε πολέμους? Πότε έχει ξανασυμβεί αυτό στην ανθρωπότητα για να συμβεί τώρα? Είσαι ανίδεος, είσαι απερίσκεπτος και άλλα πράγματα από α. Να κατεβάσουν το ΦΠΑ. Τι λες δικέ μου? Και τους ρώτησα άμα θέλουνε πώς θα έχουν αυτοί κέρδη μετά, πώς θα γεμίζουν οι τσέπες τους άμα μας κατεβάσουν το ΦΠΑ να βάζουμε με τη βενζινούλα μας. Πάλιο εγωίστα ρε. Σε παρακαλώ πάρα πολύ να κάνεις εσύ οικονομία, να σταματήσεις το φαγητό να βάζεις βενζίνη ρε φίλε. Μόνο τον εαυτούλη σου σκέφτεσαι. Μείωση βουλευτών λέει για εξοικονόμηση. Αυτή η ιδέα μου αρέσει. Πολλοί μαζεύτηκαν εκεί πέρα, πολλοί μισθοί, πολλά δεν ξέρω και εγώ τι παίρνουν τώρα εκεί πέρα κι αυτοί. Σαν να περισσεύουν λίγο για να τους μειώσουμε. Δεν είναι καιροί για πολλούς βουλευτές. Έτσι, πώς μας μειώνουν αυτοί μισθούς, συντάξεις και δεν ξέρω και εγώ τι άλλο. Να μειωθούν για αυτοί ρε φίλε. Μπράβο φίλε, συμφωνώ. Χατζηδάκης. Οι μειώσεις στα καύσιμα θα περάσουν απευθείας στην τσέπη του καταναλωτή, λέει ο δουλευταράς γεμάτος ένσημα υπουργός μας. Υπουργός εργασίας χωρίς ένσημο. Πού το έχετε ξαναδεί αυτό? Σε ποια χώρα? Πήγα ράφτη, λέει εδώ ο φίλος, σήμερα πρωί και έραψα κι άλλες τσέπες. Φτάνει. Δεν μπορώ να διαχειριστώ τόσο χρήμα. Δηλαδή μας έρχονται από παντού πια, έτσι. Μια με fuel pass, με market pass, με pass the pass, δεν ξέρω και εγώ τι άλλο pass υπάρχει. Τα λεφτά έρχονται κατά σιροήν. Πού να τα βάλουμε? Καλά έκανε ο φίλος και έραψε και άλλες τσέπες. Θα χρειαστούν από ό,τι φαίνεται. Με τον πρακτολό χρημάτων της κυβέρνησης προς τους πολίτες. Δικάβαλο πατίνι στούκαρε σε ζωντανή μετάδοση για στουκαρίσματα σε ποδηλατόδρομο. Κάτι συμπτώσεις. Το Δικάβαλο σε πατίνι χωρίς κράνος σε κεντρικό δρόμο δεν πήρεξε κανέναν? Σωστά.
σημειώνουν εδώ οι φίλοι, θα μπορούσε να γίνει άλλο ένα ρεπορτάζ για αυτό, έτσι. Προφανώς και η ασφάλεια στους δρόμους είναι πολύ σημαντική, έχει απόλυτο δίκιο. Δεν γίνεται σε τέτοιους αυτοκινητόδρομους με τέτοια μέσα τελείως ανασφαλή. Τώρα, να πατίνει σε τέτοιους δρόμους ανάμεσα σε αυτοκίνητα με τέτοιες ταχύτητες, είναι το παραμικρό, μπορεί να οδηγήσει σε μεγάλο ατύχημα. Οπότε καλό είναι να παίρνουμε τα μέτρα ασφαλείας μας. Αυτά λοιπόν τα σχόλια για σήμερα. Κάντε τα δικά σας για τις σημερινές ειδήσεις ή πείτε μου απλά ποιο σας άρεσε πιο πολύ. Καλή συνέχεια!